Καλώς ήλθατε στο νησί της Κο, το νησί όπου δίδαξε ο μεγαλύτερος γιατρός της αρχαιότητας, ο Ιπποκράτης. Μέσα από αυτή την περιήγηση θα μάθουμε την ιστορία του νησιού, θα δούμε τα ήθη και τα έθιμα των κατοίκων του και θα γνωρίσουμε τις πανέμορφες παραλίες του. Η Κος είναι μια μεγάλη μακρόστενη πεδιάδα με κυριότερο ορεινό τμήμα το βουνό Δίκαιο. Πολλά τα αξιοθέατα που μπορεί ο επισκέπτης να θαυμάσει. Το Ασκληπείο, όπου δίδαξε ο μεγάλος γιατρός της αρχαιότητας Ιπποκράτης. Το Αρχαιοδείο, που ακόμα και σήμερα φιλοξενεί πολλές από τις πολιτιστικές εκδηλώσεις του νησιού. Το Κάστρο, η λεωφόρος των Φοινίκων, οι όμορφοι ανεμόμυλοι που αγέροχοι στο διάβα των χρόνων στέκουν εδώ κουβαλώντας τις δικές τους αναμνήσεις. Τα ψαροκάικα, τα θαλάσσια σπορ συνδυάζονται με ανίποτης ομορφιάς τοποθεσίες. Εδώ κάθε τι είναι ξεχωριστό και ανεπανάληπτο. Η αρμονία της φύσης αναζωογονεί κάθε μας κύτταρο. Οι ψαράδες που μαζεύουν τα δίχτυα τους την ώρα του δειλινού έχουν και αυτή τη δική τους ιστορία. Οργανωμένες πλάζ είναι έτοιμες να καλύψουν όλες τις απαιτήσεις. Το νησί από ψηλά μοιάζει παραμυθένιο. Η πόλη της Κο απλώνεται ημικυκλικά σε απόσταση 20 χιλιόμετρων. Σχεδιασμένη από τους Ιταλούς, μετά τους σεισμούς του 1933, έχει φαρδείς, ασφαλτοστρωμένους δρόμους, πλούσιες δενδροστοιχίες, πάρκα και πολύ καλομελετημένο πολεοδομικό σχέδιο. Οι κάτοικοι της πόλης ενδιαφέρονται πάρα πολύ για ό,τι αφορά το νησί τους και προσπαθούν πάντα για το καλύτερο. Καινούργιοι δρόμοι μας οδηγούν στις πανέμορφες παραλίες, δίνοντας τη δυνατότητα να φτάνουμε εύκολα και ξεκούραστα. Η λεωφόρος των Φοινίκων περνά ανάμεσα από το τεχνητό λιμάνι και τις παραθαλάσσιες ταβέρνες και δίνει την ευκαιρία για μια ευχάριστη βόλτα. Η σύγχρονη ρημοτομία της διευκολύνει τους κατοίκους αλλά και τους επισκέπτες να τη διασχίσουν με ποδήλατο, το πιο διαδεδομένο μέσο στο νησί. Πανέμορφα ενετικά κτίρια έχουν διασωθεί από την περίοδο της Ιταλικής κατοχής. Η Καμάρα είναι η γέφυρα που συνδέει την πλατεία του Πλατάνου με το κάστρο. Σε όλο το μήκος του λιμανιού, όμορφα και ασφαλή τουριστικά πλοιάρια περιμένουν τους επισκέπτες για να τους γνωρίσουν τις απόκρυφες πλευρές του νησιού. Η οργανωμένη μαρίνα προσφέρει όλες τις ανέσεις σε αυτούς που θα ήθελαν να επισκεφθούν το νησί με δικό τους σκάφος. Το έφορο κλίμα της βοηθά στην ανάπτυξη των δέντρων, των φοινίκων, αλλά και των κάθε είδους λουλουδιών. Από όποια γωνία κι αν κοιτάξεις, η πόλη έχει τη δική της ομορφιά. Η μεγαλόπρεπη εκκλησία της Μητρόπολης συγκεντρώνει πάντα πολλούς πιστούς. Από τους τοίχους των σπιτιών ξεπροβάλλουν και χύνονται κατά πράσινοι καταράκτες, δροσίζοντας με τα άρωμά τους το διάβα των περαστικών. Τα καλοδιατηρημένα κτίρια της Ιταλικής εποχής αποσπούν την προσοχή των επισκεπτών. Σε αυτά σήμερα στεγάζονται διάφορες δημόσιες υπηρεσίες. Η σκαπάνη των αρχαιολόγων έφερε στο φως πληθώρα μνημείων που ο επισκέπτης συναντά σε κάθε του βήμα. Αρχαία τείχη και ναοί, αγορές, θέατρα και δάπεδα με ψηφιδωτά, βυζαντινές εκκλησίες, θέρμες,
σπίτια και κάστρα είναι αυτά που χαρακτηρίζουν τις διάφορες χρονικές περιόδους και μαρτυρούν τη ζωή της, τον πολιτισμό της, τις διάφορες επιρροές στην ιστορία της. Μπαίνοντας στο λιμάνι, ο επισκέπτης αντικρίζει τα τείχη του μεσαιωνικού κάστρου που στέκουν επιβλητικά, κρύβοντας μέσα τους χιλιάδες μυστικά. Ένας από τους σπουδαιότερους αρχαιολογικούς χώρους της πόλης είναι και η περιοχή των ανασκαφών Λιμένος, όπως ονομάζεται από τους αρχαιολόγους και η οποία βρίσκεται πολύ κοντά στο λιμάνι. Στο χώρο των ανασκαφών βρίσκονται ερείπια από τα αρχαία τείχη της πόλης του 4ου π.Χ. αιώνα. Επίσης έχουν αποκαλυφθεί τείχη από την οχύρωση του αρχαίου λιμανιού. Μερικά από τα αρχαία οικοδομήματα που υπάρχουν εδώ είναι το ιερό της Πανδήμου Αφροδίτης, όπου διασώζονται κομμάτια από τις στήλες του ναού κορινθιακού ρυθμού. Επίσης βλέπουμε το ιερό του Ηρακλή, αρχαίου ήρωα των Ελλήνων, καθώς και τους αναστηλωμένους κύονες της αρχαίας αγοράς. Η Μεγάλη Βασιλική ήταν χτισμένη πάνω στα ερείπια αρχαίας Τοάς. Ο χώρος των ανασκαφών συνυπάρχει αρμονικά με τα χαρακτηριστικά σύγχρονα σπίτια του νησιού. Ακριβώς δίπλα βλέπουμε το τζαμί της Λότζιας, το οποίο έκτισε το 1786 ο Αλγερινός ναύαρχος Ιρλί Χασάν Πασά και βρίσκεται στην πλατεία του Πλατάνου του Ιπποκράτη. Το δέντρο αυτό είναι ιστορικό και κατά την παράδοση κάτω από τη σκιά του δίδασκε ο μέγας γιατρός της αρχαιότητας Ιπποκράτης. Θεωρείται ότι είναι το αρχαιότερο δέντρο της Ευρώπης. Σε μία πλευρά του πλατάνου υπάρχει μια αρχαία σαρκοφάγος η οποία χρησιμοποιείται σαν δεξαμενή κατά την τουρκική κατοχή. Σήμερα στον ίδιο χώρο μπορείτε κι εσείς να απολαύσετε τη σκιά του και να γευτείτε τις όμορφες ελληνικές σπεσιαλιτέ που προσφέρουν τα γραφικά μαγαζάκια, ενώ πολύχρωμα φυτά σας συντροφεύουν. Περνώντας από τη λεωφόρο των Φοινίκων, θα βρεθούμε στην πλατεία Ελευθερίας, όπου μεταξύ άλλων θα συναντήσουμε το παλιό τζαμί Ντεφαντάρ, τη Δημοτική Αγορά, μεγαλοπρεπή κτίρια, καθώς και το Μουσείο της ΣΚΟ, όπου στεγάζονται πολλά αγάλματα και αρχαιολογικά ευρήματα. Μεταξύ άλλων υπάρχει ψηφιδωτό που παρουσιάζει τον Ιπποκράτη και έναν κόο να υποδέχεται τον Ασκληπιό. Στο περιστήλιο βλέπουμε διάφορα αγάλματα αρχαϊκής και ελληνιστικής περίοδου. Στην ανατολική αίθουσα, μεταξύ άλλων, ο επισκέπτης μπορεί να θαυμάσει το άγαλμα του καθισμένου σε βράχο Ερμή, άγαλμα γυναίκας εποχής Τραϊανού, το σύμπλεγμα της Αφροδίτης με τον έρωτα, έναν κρεμασμένο Μαρσία, και φυσικά το άγαλμα του Ιπποκράτη. Το αρχαίο οδείο της πόλης αποκαλύφθηκε από τον αρχαιολόγο Λαβρέντζη το 1929. Βρίσκεται σε καλή κατάσταση και σήμερα φιλοξενεί αρκετές πολιτιστικές εκδηλώσεις. Καιρός είναι τώρα να αρχίσουμε την περιήγησή μας στο πανέμορφο και ηλιόλουστο νησί του Ιπποκράτη. Πρώτος σταθμός της περιήγησής μας στο νησί είναι η πανέμορφη παραλία Τιγκάκη. Στην οργανωμένη αυτή παραλία, ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει τον λαμπερό ήλιο, τον καθαρό ουρανό και τα καταγάλανα νερά.
Τις χαρές της θάλασσας τις χαίρονται όλοι, μικροί και μεγάλοι, σε αυτή την υπέροχη παραλία, όπου τα καταπράσινα δέντρα συναντούν την αμμουδερή ακρογιαλιά. Όμορφες ομπρέλες, θαλάσσια σπορ και παιχνίδια προσφέρονται στους λουόμενους, κάνοντας απολαυστική και ξεκούραστη την παραμονή τους στο νησί. Για όσους θέλουν να χαρούν μια μικρή θαλασσινή βόλτα, πολύχρωμα θαλάσσια ποδήλατα, κανό και βάρκες είναι στη διάθεσή τους. Από το Τυγκάκι, κοιτώντας ψηλά στο βουνό Δίκαιος, ξεχωρίζουμε τον γραφικό οικισμό της Ζίας. Στην πλατεία του χωριού, παραδοσιακά μαγαζιά προσφέρουν τη δυνατότητα στον επισκέπτη να θαυμάσει και να αγοράσει πανέμορφα είδη λαϊκής τέχνης, χαλιά, κιλίμια και κεραμικά ζωγραφισμένα στο χέρι. Ανεβαίνοντας από το μικρό πέτρινο δρόμο, απολαμβάνουμε τη φύση και τις ωραιότατες μελωδίες των πουλιών. Σε μικρή απόσταση από την πλατεία βρίσκεται το κόσμο του χωριού, ο παλιός νερόμυλος. Στην είσοδό του, οι φιλόξενοι ιδιοκτήτες μας ξεναγούν και μας ενημερώνουν για τον τρόπο λειτουργίας του νερόμυλου. Ο γαλανόλευκος τρούλος της εκκλησίας της Κοίμησης της Θεοτόκου στέκει αγέροχος στη μέση του χωριού. Οι απλοί χωρικοί μας προσφέρουν φρεσκοψημένο ελληνικό καφέ. Αφήνοντας τη Ζία, οι καταπράσινες πλαγιές της και τα τρεχούμενα νερά της μας ταξιδεύουν σε άλλους κόσμους. Ο επόμενος σταθμός της περιήγησής μας είναι η παραλία Μαρμάρι. Και εδώ η οργάνωση και η άνεση έχουν τον πρώτο λόγο. Στο δρόμο για το επόμενο χωριό συναντάμε τη λίμνη, στα νερά της οποίας παιχνιδιάρες πάπιες δεν διστάζουν να πλησιάσουν άφοβα τον επισκέπτη και να παίξουν μαζί του. Δεν λείπουν βέβαια και οι μικροκαυγάδες μεταξύ τους. Σε μικρή απόσταση από την παραλία Μαρμάρι, στους πρόποδες του βουνού Δίκαιος, ανάμεσα σε μικρά γραφικά καταπράσινα χωριά, στέκουν επιβλητικά τα απομεινάρια μιας άλλης εποχής. Εικόνες που μένουν βαθιά χαραγμένες στη μνήμη μας αποκαλύπτουν το μεγαλείο της φύσης και μας προτρέπουν να ζήσουμε, έστω για λίγο, τις δυνατές αυτές συγκινήσεις. Τα ερείπια του ιστορικού κάστρου του χωριού Αμανιού στέκουν εκεί κουβαλώντας τις μνήμες του αρχαίου πολιτισμού. Εκατοντάδες χρόνια τώρα κρατούν γερά τα μυστικά τους, περιμένοντας τον τολμηρό εξερευνητή για να τα αποκαλύψουν.
Ήρθε η ώρα να επισκεφθούμε μία από τις πιο πολυσύχναστες παραλίες της ΣΚΟ, την Καρδάμαινα. Απέχει από την πόλη 25 χιλιόμετρα. Το γραφικό της λιμάνι περιτριγυρίζουν πολλά τουριστικά καταστήματα. Στην απάνεμη προβλήτα της, οι μικρές ψαράδικες βάρκες λυκνίζονται αμέριμνα και με τα χρώματά τους συνθέτουν έναν πίνακα ιδιαίτερης ομορφιάς. Ο επισκέπτης θα βρει γαλήνη και δράση, ωραίο φαγητό, ηρεμία αλλά και έντονη ζωή. Θα δεχθεί τα χάδια του ήλιου και ίσως κάποια στιγμή καταφέρει να δει τον κόσμο από ψηλά. Το χωριό Καρδάμαινα συγκεντρώνει κάθε καλοκαίρι πλήθος κόσμου. Με διάφανα νερά, υγιεινό κλίμα και καλό φαγητό, αποτελεί ιδανικό μέρος για διακοπές. Συνεχίζοντας την πορεία μας προς τα δυτικά, φτάνουμε στο μεσόγειο χωριό Αντιμάχια, που απέχει 1 χιλιόμετρο από το αεροδρόμιο. Εκεί μας περιμένει μια ευχάριστη έκπληξη. Εδώ και 250 χρόνια, ο εντυπωσιακός αυτός ανεμόμυλος κρύβει στα σωθικά του τα μυστικά που εμείς σήμερα θα αποκαλύψουμε. Η δύναμη του ανέμου δίνει όθηση στον ξύλινο τροχό, ο οποίος με τη σειρά του κινεί τη βαριά πέτρινη πλάκα, αλέθοντας το σιτάρι. Και αυτό με τη σειρά του θα μας δώσει τόσα αγαθά που αποτελεί πηγή ζωής για όλους μας. Εκεί ο μοναδικός κάτοικος του Μήλου. Η μικρή γατούλα δεν φαίνεται να νοιάζεται για το τι συμβαίνει γύρω της. Σε απόσταση 3 χιλιόμετρων από το χωριό και αφού περάσουμε από ένα μικρό χωμάτινο δρόμο, συναντάμε το ενετικό κάστρο της Αντιμάχιας που χτίστηκε στα ερείπια μιας παλιότερης οικοδομής. Ανάμεσα στα ξερά χόρτα βρίσκεται η εκκλησία της Αγίας Παρασκευής που τιμάται με μεγάλο πανηγύρι από τους κατοίκους του χωριού. Στην Αντιμάχια μπορούμε να δούμε το εσωτερικό ενός παραδοσιακού σπιτιού με τους πίνακες, τα κενδύματα, τα έπιπλα και τα στολίδια. Οι κάτοικοι του χωριού συνεχίζουν την παράδοση υφαίνοντας τον αργαλιό χαλιά με ξεχωριστά σχέδια που εύκολα μπορεί να προμηθευτεί ο επισκέπτης.
Για όσους περάσουν από το χωριό και θελήσουν να γευτούν τη δροσιά της θάλασσας, μπορούν να το κάνουν στον παραλιακό οικισμό Μαστιχάρη. Πολλά καταστήματα είναι στη διάθεσή τους για να ικανοποιήσουν οποιαδήποτε ανάγκη τους. Συνεχίζουμε την πορεία μας και μετά από διαδρομή 20 περίπου χιλιόμετρων συναντάμε το χωριό Κέφαλος. Είναι το πιο απομακρυσμένο χωριό προς τα δυτικά του νησιού. Οι περισσότεροι κάτοικοι είναι κυρίως ψαράδες. Όλο το χωριό είναι χτισμένο επάνω σε ένα ανάχωμα και απέχει από την παραλία που λέγεται Καμάρι περίπου 1 χιλιόμετρο. Σώζονται ερείπια μικρού ασκληπίου και άλλων κτισμάτων. Πανοραμική είναι η θέα της παραλίας Καμάρι από την κορφή του υψώματος. Χιλιόμετρα καθαρής θάλασσας περιμένουν να δροσίσουν τους πολυπληθείς επισκέπτες. Η περιοχή αναπτύσσεται χρόνο με το χρόνο και τα σύγχρονα ξενοδοχεία προσφέρουν όλες τις ανέσεις. Δεν λείπουν όμως και τα στοιχεία εκείνα που μας θυμίζουν το χθες. Ένα άλλο χαρακτηριστικό δείγμα παραδοσιακού σπιτιού της ΣΚΟ βλέπουμε τώρα. Οι φιλόξενοι κάτοικοι είναι πρόθυμοι να μας αφηγηθούν ιστορίες από τη ζωή τους στο νησί. Καφενεία, στενά δρομάκια, εκκλησίες και ψαράδικες βάρκες. Όλα είναι εδώ για να ξεκουράσουν το μάτι μας και την ψυχή μας. Και εδώ το τοπίο συνεισφέρει στην οικογενειακή γαλήνη. Όλοι μπορούν άφοβα να ξαπλώσουν στις χρυσαφένιες αμμουδιές και να νιώσουν το άγγιγμα της θαλασσινής άβρας. Το ψάρεμα αποτελεί από αρχαιοτά των χρόνων την κύρια ενασχόληση των κατοίκων. Οι ψαράδες μαζί με τους αχώριστους συντρόφους τους, τους γλάρους, ετοιμάζονται για ένα ακόμα κοπιαστικό ταξίδι. Άλλοι βέβαια προτιμούν πιο ξεκούραστους τρόπους για να ψαρέψουν. Στα καταγάλανα νερά καθρεφτίζονται ο κόπος και ο μόχθος των ψαράδων και απέραντι αμμουδερή παραλία παραμένει εκεί περιμένοντας να δεχθεί στην αγκαλιά της τον κουρασμένο ταξιδιώτη. Η παραλία Καμάρι
με τα κατακάθαρα νερά της απλώνεται σε μεγάλη έκταση και προσφέρεται για θαλάσσια σπορ. Οτιδήποτε ζητήσετε θα το βρείτε εδώ. Αλλά κι αν ακόμα θέλετε απλώς να ξεκουραστείτε, η παραλία είναι εδώ για να σας δεχθεί. Σε μικρή απόσταση διακρίνουμε το νησάκι του Αγίου Στεφάνου, μια όαση πράσινου στην απεραντοσύνη του γαλάζιου. Ανατολικά της παραλίας βρίσκονται τα ερείπια της παλαιοχριστιανικής βασιλικής του Αγίου Στεφάνου. Η θέα μοναδική. Η φύση, το παρελθόν και το παρόν συνυπάρχουν αρμονικά σε αυτό το κομμάτι γης, γοητεύοντας τον επισκέπτη που απολαμβάνει κάθε στιγμή παραμονής του στο νησί. Αναστηλωμένοι κύονες, ψηφιδωτά, λείψανα μιας άλλης εποχής. Το εκκλησάκι του Αγίου Στεφάνου στο μόνιμο νησάκι, κατά γάλανα πεντακάθαρα νερά, γαλάζιος ουρανός και χρυσαφένιες αμμουδιές. Η φύση σ' όλο της το μεγαλείο. Τι άλλο θα μπορούσε να ζητήσει κανείς? Στο καμάρι συναντάμε μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες, μπαγκαλόους, καθώς και πολλά καφενεία και ταβέρνες που προσφέρουν φρέσκο ψάρι και διάφορα τοπικά φαγητά. Οι χαρές της θάλασσας στην Κο είναι ατέλειωτες. Ένα μπάνιο στη μαγευτική παραλία Καμάρι είναι ίσως η καλύτερη αποζημίωση μιας ζεστής μέρας ενός αξέχαστου καλοκαιριού. Η πόλη ντύθηκε τα βραδινά της. Το κέφι, η χαρά, η διασκέδαση και το γλέντι δεν σταματούν ποτέ. Τα φώτα των παραλιακών μαγαζιών καθρεφτίζονται στα ήρεμα νερά του απάνεμου λιμανιού της πόλης της Κο. Οι φιλόξενοι μαγαζάτορες είναι πρόθυμοι να σας προσφέρουν με χαμόγελο και αγάπη τις πιο όμορφες ελληνικές σπεσιαλιτέ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν ένα βραδινό περίπατο με τη συνοδεία της θαλάσσιας Αύρας. Τα γραφικά σοκάκια της παλιάς πόλης κατακτούν αμέσως τον επισκέπτη. Μαγαζιά με είδη λαϊκής τέχνης, πίνακες ζωγραφικής, κοσμήματα με παραδοσιακά σχέδια, κάθε λογής αναμνηστικά προσφέρονται άφθονα σε όποιον θέλει να πάρει μαζί του κάτι από την ομορφιά του νησιού. Και το γλέντι μόλις αρχίζει. Δεκάδες μπαρ για κάθε γούστο σας περιμένουν. Το μόνο που χρειάζεστε για να περάσετε όμορφα εδώ είναι ένα πλατή χαμόγελο.
Taking your requests and dedications. Το ηλιοβασίλεμα στην Κο είναι μαγευτικό. Εικόνες σαν κι αυτοί με τους ψαράδες να μαζεύουν τα δίχτυα τους ύστερα από μια καλή ψαριά στα ήσυχα αιγιοπελαγίτικα νερά μας κάνουν να ξεχνάμε το άγχος της πόλης και να ταινίζουμε το μέλλον με αισιοδοξία.
Πανύψηλοι φοίνικες, κυπαρίσια, πεύκα, γιασεμιά και οι δίσκοι δεξιά και αριστερά του δρόμου σχηματίζουν ένα θόλο από πάνω μας και δημιουργούν μια έκθεση λουλουδιών ανίποτης ομορφιάς. Το κάστρο δεσπόζει στο λιμάνι και είναι το επιβλητικότερο μνημείο της Ενετοκρατίας. Κτίστηκε από τους υπότες του τάγματος των Ιωαννιτών. Τα υλικά που χρησιμοποιήθηκαν ήταν από οικοδομήματα και ναούς της αρχαιότητας. Τα υψηλά τείχη του είναι εξαιρετικής αμυντικής τεχνικής του Μεσαίωνα. Το κάστρο έχει αρκετά μεγάλες διαστάσεις και διατηρείται σε πολύ καλή κατάσταση. Ο όγκος και το ύψος των τειχών μας κινούν το θαυμασμό και πρέπει να ήταν αρκετά ισχυρά αρχαίων ναών και κτισμάτων που ο επισκέπτης μπορεί να θαυμάσει από κοντά. Αλήθεια, τι ιστορίες μυστικές να κρύβονται εδώ, ανάμεσα σε αυτά τα θεσπέσια χαλάσματα. Πόσα πολλά θα μπορούσαν να μας διηγηθούν. Για επιδρομές πειρατών, αλλά και κατακτητών. Για αναχαιτήσεις εχθρών και αγώνες ενάντια στα στοιχεία της φύσης. Επιβλητική είναι και η είσοδος του κάστρου με τα χαρακτηριστικά ενετικά τόξα. Ο επισκέπτης είναι εύκολο να ανέβει στα διαζώματα του κάστρου με τις πολεμίστρες και να απολαύσει την πανοραμική θέα της πόλης και του λιμανιού της Σκό. Στην δυτική ζώνη των ενασκαφών και βόρεια του πλακόστρωτου δρόμου Ντεκουμάνα, που διασώζεται μέχρι σήμερα, υπάρχουν ερείπια αρχαίων οικοδομημάτων. Μεταξύ αυτών, το σπουδαιότερο είναι η οικία αρπαγής της Ευρώπης. Υπάρχουν δύο οικείονες. Το δάπεδο είναι διακοσμημένο με ψηφιδωτό του 3ου μετά Χριστό αιώνα και το οποίο παριστάνει την Ευρώπη γυμνή να κρατιέται από το λαιμό του μεταμορφωμένου σε ταύρο Δία. Σε παρακείμενες αίθουσες βρίσκονται κατεστραμμένες τοιχογραφίες αλλά και καλά διατηρημένα ψηφιδωτά, τα οποία φαίνεται να είναι της ίδιας εποχής. Αξιόλογο επίσης είναι το μικρό αποχωρητήριο της οικίας, στο οποίο διακρίνεται ακόμη και σήμερα η εγκατάσταση της αποχέτευσης. Στον χώρο αυτό, ο επισκέπτης έχει τη σπάνια εμπειρία να περπατήσει στον πλακόστρωτο αρχαίο δρόμο που στη ρωμαϊκή εποχή ονομαζόταν Ντεκουμάνα, που σημαίνει μέγιστος. Στην ίδια ζώνη ανασκαφών βλέπουμε επίσης την αναστηλωμένη μαρμάρινη είσοδο του βαπτιστηρίου καθώς και μια κολυμβήθρα σε σχήμα σταυρού. Οι θέρμες βρίσκονται δίπλα στο γυμναστήριο του Ξιστού και διακρίνονται από τμήμα θωλωτής αίθουσας που υπάρχει μέχρι σήμερα. Το αρχαίο γυμναστήριο Ξιστό υπήρξε το μεγαλύτερο της αρχαίας πόλης και σήμερα σώζονται 17 αναστηλωμένοι κύονες από τους 80 που είχε στην αρχαιότητα. Η όμορφη παραλία της πόλης της Σκό, που απλώνεται ημικυκλικά γύρω από τον ομώνυμο κόλπο, προσφέρεται απλόχερα για αυτούς που δεν θέλουν να απομακρυνθούν. Οι πολύχρωμες ομπρέλες παιχνιδίζουν αρμονικά ανάμεσα στη γαλάζια θάλασσα, τη χρυσή αμμουδιά και τον ήλιο που μας χαϊδεύει γλυκά σε κάθε μας κίνηση.
Δραπετεύοντας για λίγο από τις ομορφιές της θάλασσας και λίγα χιλιόμετρα έξω από την πόλη, ένας καταπράσινος δρόμος με κυπαρίσια μας οδηγεί στο Ασκληπείο. Το Ασκληπείο της Σκο ήταν ίσως το καλύτερο και το πιο φημισμένο της εποχής εκείνης. Είναι σε θέση υγιεινή, με ωραία θέα, σε μεγάλη έκταση χώρου τυλιγμένο στο πράσινο. Εδώ δίδαξε ο μεγάλος γιατρός της αρχαιότητας ο Ιπποκράτης και ίδρυσε την πρώτη ιατρική σχολή. Αποκαλύφθηκε το 1902 από τον Γερμανό αρχαιολόγο Χέρτζογ με την υπόδειξη της τοποθεσίας από τον ιστοριοδίφη Ιάκωβο Ζαράφτη. Αποτελείται από 3 επίπεδα άνδυρα πελωρίων διαστάσεων. Η σκάλα των προπηλαίων έχει 24 σκαλοπάτια και μας οδηγεί στο πρώτο άνδυρο. Στο κτηριακό αυτό συγκρότημα στεγαζόταν ίσως η ιατρική σχολή. Στη νότια πλευρά του άνδυρου υπάρχει ο αναλυματικός τείχος από πορόλιθο με τα αναστηλωμένα κυλώματα στα οποία υπήρχαν αγάλματα πιθανών. Σε κόγχη αριστερά της σκάλας που οδηγεί στο δεύτερο άνθυρο σώζεται παράσταση του Θεού Πάνα, ο οποίος κρατάει σύριγγα και κάτω. Στο δεύτερο άνθυρο μας οδηγεί σκάλα με 30 σκαλοπάτια. Ανατολικά του άνθυρου, μόλις ανέβουμε τη σκάλα, είναι ο ναός του Απόλλωνος με 8 αναστηλωμένους σκίονες που τοποθετείται στον 2ο ή 3ο αιώνα π.Χ. Εδώ βλέπουμε ρήπια ενός ελληνιστικού βωμού του Ασκληπιού. Δυτικά βλέπουμε ναό με 2 αναστηλωμένους σκίονες που ανήκει στον Ασκληπιό του 3ου π.Χ. αιώνα. Στο τρίτο άνδυρο μας οδηγεί μια σκάλα από 60 σκαλοπάτια. Στο μέσον του τρίτου άνδυρου υπάρχουν τα ερείπια του μεγάλου ναού του Ασκληπιού. Ο ναός ήταν δωρικού ρυθμού του 2ου π.Χ. αιώνα. Στον ίδιο χώρο υπάρχουν ίχνη μιας στοάς ελληνιστικής εποχής, καθώς και δωμάτια όπου νοσηλεύονταν οι ασθενείς. Το Ασκληπείο της Σκο αποζημιώνει τον επισκέπτη του που φεύγει αναλογιζόμενος τη μεγαλοπρέπεια αυτού του έργου που υπήρξε σταθμός στην πρόοδο της ανθρωπότητας. Ας συνεχίσουμε όμως την περιήγησή μας, παίρνοντας τον δρόμο προς τον Άγιο Φωκά, 8 χιλιόμετρα ανατολικά της πόλης, όπου δίπλα σε ένα μόλις χιλιόμετρο βρίσκονται οι θέρμες. Εκεί μπορούμε να φτάσουμε και με ποδήλατο, μια και οι δρόμοι της Σκο προσφέρονται για τέτοιου είδους γυμναστική. Ο φαρδής δρόμος μας οδηγεί χωρίς ενδιασμούς σε ένα τοπίο άγριας ομορφιάς που μόνο Δέος μπορεί να μας προκαλέσει. Απόκρημνες πλαγιές που μέσα τους φωλιάζουν αγριοκάτσικα κατηφορίζουν μέχρι τη θάλασσα. Το γραφικό ταβερνάκι στην άκρη της παραλίας σας περιμένει για ένα αναψυκτικό ή ελαφρύ γεύμα.
Η παραλία που εκτείνεται σε μεγάλη απόσταση έχει γκρίζα άμμο και χαλίκια. Οι ντόπιοι λένε ότι αυτά μεταφέρθηκαν εκεί από το παλιριακό κύμα που προκλήθηκε από την έκρηξη του ηφαιστείου που βρίσκεται στην Ίσυρο, ένα άλλο αιγιοπελαγίτικο νησί κοντά στην Κο. Και στους πρόποδες της απόκρημης πλαγιάς, η αματική πηγή που χύνεται στη θάλασσα, εκεί όπου η προνοητική φύση έχει φροντίσει να υπάρχει ένα μικρό φυσικό λιμανάκι. Τα νερά είναι κατάλληλα για ρευματισμούς, αρθριτικά και γυναικολογικές παθήσεις. Μικροί και μεγάλοι μπορούν να κολυμπήσουν στα ήρεμα ζεστά νερά της ιαματικής πηγής. Οι ντόπιοι λένε επίσης πως τα νερά της ιαματικής πηγής έρχονται υπογείως από την περιοχή του ηφαιστείου στην Ίσυρο. Και εδώ ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει με άνεση τις χαρές του καλοκαιριού. Ψάχνες ομπρέλες και αναπαυτικές σεζλόν σας προσφέρουν δροσιά και ξεκούραση. Επιστροφή στις ομορφιές της πόλης, για να πάρουμε το δρόμο προς τη Λάμπη, μια από τις πιο κοσμικές παραλίες της Κο. Μαγαζιά με είδη λαϊκής τέχνης και ενθύμια, εστιατόρια για κάθε βαλάντιο, καφετέριες, μπαρ, δίσκο δίπλα στη θάλασσα. Τα πάντα υπάρχουν εδώ, ακόμα και για τους πιο απαιτητικούς. Εδώ βλέπουμε τα διάφορα γραφικά μαγαζιά που βρίσκονται δεξιά και αριστερά κατά μήκος του δρόμου της Λάμπης. Πανδεσία χρωμάτων χαρακτηρίζει τις ομπρέλες της παραλίας της Λάμπης. Όσο για το ποδήλατό σας, μην ανησυχείτε, μπορείτε να το αφήσετε στο πάρκινγκ. Και για τους ιστιοπλώους το λιμάνι προσφέρει την αγκαλιά του για το ιστιοφόρο σας και καλύπτει όλες τις ανάγκες σας. Η πόλη της Κο είναι μια πόλη σύγχρονη που αναπτύσσεται γοργά για να ανταπεξέλθει στις αυξημένες ανάγκες των κατοίκων της αλλά και των χιλιάδων επισκεπτών της. Σύγχρονα ξενοδοχεία μεγάλης και μικρής δυναμικότητας προσφέρουν όλες τις ανέσεις στους επισκέπτες που έρχονται να ξεκουραστούν και να περάσουν ένα πραγματικά αξέχαστο καλοκαίρι. Οι υπάλληλοι θα σας εξυπηρετήσουν πάντα με το χαμόγελο στα χείλη και είναι πρόθυμοι να εκπληρώσουν οποιαδήποτε επιθυμία σας. Άνετα, φωτεινά και δροσερά δωμάτια κάνουν τη διαμονή σας πιο ευχάριστη.
Η όμορφη διακόσμηση, το γρήγορο σέρβις και η παραδοσιακή ελληνική φιλοξενία θα κάνουν τις διακοπές σας πραγματικά απολαυστικές. Η μέρα σας μπορεί να ξεκινήσει με μια βουτιά στις καθαρές και με θαλασσινό νερό πισίνες των ξενοδοχειακών συγκροτημάτων. Αλλά και η βραδιά σας μπορεί να περάσει ευχάριστα με το ελληνικό πρόγραμμα που ετοιμάζουν με αγάπη κάθε φορά για σας οι εργαζόμενοι των ξενοδοχείων. Άλλη μια μέρα τελειώνει. Το δειλινό έρχεται. Τίποτα όμως δεν σταματά. Τα πάντα, όλες οι χαρές του καλοκαιριού είναι εδώ και σας περιμένουν απλόχερα.
Thank you.